Τη μάνα σου το έπιασε. Έχεις ζήσει σήμερα ο κόσμος, Βαγγελιά. Εμένα μου λες, εδώ τις κοπελιές που πηγαίνουν στα πάνω κάτω με τα μάτια και πληγώνουν τις τελικανίδες. Ένα χέρι κόρησε. Μωρό. Τελικανίνη κοτσίρια. Ο συγχωρεμένος ο κύριος και εγώ τον μεγαλώσαμε ματιές. Με ένας λίγο την τελικανίδες θα μάθει το πιο γιος. Πάλι καλά που έχεις τον Γιώργη και με τις θερίες. Το παιδί. Γεια σου πια, τι κάνεις? Καλώς με παιδί μου, καλά παιδί μου, τι θα κάνεις? Καλά, καλά είσαι. Ξέρω κόρη μου, πού πας? Θα πάω λίγη μαραθώνητα που έφυγε στη γιαγιά. Να πας παιδί μου, να πας. Και ρώτησε την κι άμα έχει αυγά, άμα δεν έχει αντιστήρμα. Εντάξει, μάνα, γεια σας. Καλό. Είδες βρε, τι θα κρατηθώ. Θα δω λίγη παρακόπητα, γιατί είπα στη μαμά μου θα πήγαινα στη γιαγιά. Θέλω φοβία μιλώ. Έλα. Καλή είναι. Μην χαλιό θα μας δούνε. Κάθε φορά πρέπει τα ίδια. Τι θες να μας πάρει κανένα μάτι και να έχουμε άλλα. Καλώς τον μπράβο, πού είναι εδώ. Γεια σε πήρες μια μαραθόπιτα που έφατε. Τώρα τι είναι. Πώς ήρθε με στάθηκε. Δεν βρίσκεις το δρόμο. Εμά δεν σου είπα ότι θα πήγαινα στη γιαγιά. Δεν πέρασε το κοπέλι μας, ποτέ και δεν κύριε. Πέρασε από τη θέση Μαρίκα να πω είναι γεια. Αμάμψε έλεγχος. Μη μου υψώνεις με τη φωνή, ήκουσε. Αν δεν θα φέρεις πρώτα το δεξί να πάει. Καλά. Εδώ που λέει το παιδί. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου Γιώργο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σου Φία. Έλα να κάτσεις. Εσύ μας έλειπες τώρα. Έλα πάει, πού πάμε, δεν θα κάνεις ένα καφέ. Φία, πώς τον αφήνεις. Γέτο, έχουμε και τα ζάχαρα. Εντάξει Φία. Εσύ. Με έχουν γεννήσει λέει τη την κόρη. Όχι, δεν έχω στα πράγματα το μοίρα. Είναι πιάσα, λέει με την κοινό του γιος του, με την θεία του στράτ. Χαμός, χαμός. Δεν κάνω πράγματα. Δεν ήταν αυτή που την ανοίξει πεταγμένη. Αμάντια, κακό έκανε η κοπελιά, αφού τον ήθελε. Μα δεν λέτε άμα τον πράγμα, θέλει να μπαίνει στην πούλη στον ανθρώπο. Άμα τον ήθελε να ήταν υποξενητή. Αυτά είναι κορίματα. Για, δεν τέχει το νου σου. Πάω μια βόλτα. Πού πας πάλι. Πάμε το ρινιό να ανάψουμε τα γκαντήλια στην εκκλησία. Τέτοια ώρα, ας το πάμε μεθαύριο. Έλα μωρέ μάνα, ας πάμε με το ρινιό. Μη βγεις, έξες. Πολύ φύγει. Πάω, βγάζω εγώ, να πάω στη γιούμ να φέρει σαν το παιδί. Μα είναι αυτό με εντάξει. Ναι, άρα. Αυτό να το παιδί. Ναι. Ωφ, τα μαλλιά μου καημασιά σε γίνεται το σπίτι. Πού μας θέλει τη μάνα της, την κακομοίρα θέλει. Βάζει μεγάλο πρόβλημα. Είναι κανένα γύβετα. Πώς θα το σλάβε. Άσε με καλό γιατί μάλλον κάτι χρειάστηκε και με έχει τριμώξει. Χαλιό μου, έχω ένα κακό προαίσθημα. Έλα Λεμτσό, μην αγχώνεσαι. Θα δεις ότι κάτι θα γίνει. Μαμαγιός, καλά του άρεσε να το κοιτάξτε. Μόλις πηγαίνει. Δεν πέσα που αλλά και εγώ την μπορούσα να πηγαίνει μοναχή. Δεν ήταν με το ρινιό. Σοβαρά μόλι μου το λες. Αυτό χτίζα με τα μάτια μου. Έμα το κοπέλι δεν γνωρίζω. Τι έπαιζα μια κατάσταση μου τη ζωή. Τι αυτή είμαι νεγά μισό λεπτό. Γιώργιο! Γιώργιο παιδί μου, σαν να μου φαίνεται πως η αδερφή σου να σε βλέπει λόγα δύο. Δεν λες βρε.
Είπαμε πως θα πάει να ανάψει το καντήλιο του Ρινιό. Άκου δεν θα κάνω. Θα πας με εκκλησία, θα περάσω στο σπίτι του Ρινιού και να δεις άμα είναι κάτι Ρινιό. Άμα δεν είναι θα πάω στην εκκλησία. Έμα τρεβάκι στον κατάσκοπο να κάνω. Από την τασούπα, να γερά. Όμπρε, μα πάει με τα ιστορικά. Γιώργη! Θα πάω. Παναγιώτητα, την Αραβίμπρα! Την Αραβίμπρα! Γιώργη! Την Αραβίμπρα, τι μας απάνει! Αυτό το βάζει στον Παπαμιχαήλ. Δεν μπλέξτε με έναν παπάλια, σου είπα στη δυο μας, έπαιζα γεννή ο τάφος σου. Γιώργη μη, τον αγαπώ! Τη μάνα σου, το άπε! Όχι, γιατί θα να σπάξει. Καταλάβαμε, τη βοήθησέ με. Ναι, αλλά το έχεις εμένα, Γιώργη, την αμπλές δεν θα την πάρω. Είπα, θα σου βρω και κουμπάρα. Γιώργη! Όχι, μάνα μου. Σε τέλος, όχι και ξέχασα τον πιστόλι μου. Είναι εσύ δεν πάει. Με καταλαβαίνεσαι. Μα δεν μου σου φυγήσω. Καλά θα το καταλαβαίνω. Γιώργη, πάτε σπίτι και θα τα πούμε, θα κανείς εγώ το λεπτά. Δεν παίρνεις πει να κανείς εγώ το λεπτά. Την κορατιά κάτω, πάτε και λάγε. Έλα παιδί, πάω στην άγουρ στον χαλιό. Έλα μόλις πάει. Γιώργη, έλα. Έλα πάρε, ανάσε με! Έλα πάρε! Όχι, με το βίντεο, άσε μπροστά! Έλα μπρε, έλα στα ξεψαρώ. Καμώματα τα αδερφίστα στις γυναικίσματα! Άντε, μου τον θέλει όταν τον πάρει. Μόνο πάω από το πτώμα μου! Να πένει αρέσει να μας. Για πάει. Τι είναι και έκαμε, την πήρανε. Τι τα σπήρανε. Τη βόρεια, την κοκαλιά βρε. Και δεν την έκλεψες. Ναι, αν βάλτε εσύ με τη μαράζη. Έτσι που αυτά πας. Ποιος τόνισε. Εδώ Παναγία μου. Από τη μία κλωμένη, πότε ένιξε. Ήσου Παναγία μου δουλειά. Γιώργη παιδί μου, ξύπνα. Γιώργη μαμάτι μου φέρνω το κατσούλι. Ο Μιχαλέος έκαιγε την αδερφή σου. Αυτό σου πήρε. Είναι μωρέ λες, την έτρεψε την έτρεψε και πήγανε, φίσκο. Και πού πάνε. Λέει το μου είπανε φίσκο. Όπρε μα τη με πάνε τα κουνούπια.